www.tamustimes.gr. Νέα έγκυρα και έγκαιρα. Καταρχήν, ακόμα ανοιχτό λαϊκό πανεπιστήμιο, το οποίο, αν δεν κάνω λάθος, λειτουργεί ήδη στην Κρήτη, έτσι. Εδώ και 8 χρόνια. Mm-hmm. Και σε άλλες πόλεις βέβαια της Ελλάδας, σε πολλούς δήμους, έχουμε βοηθήσει εκεί και τα έχουν ξεκινήσει. Περίπου 15 δήμους στην Ελλάδα γίνεται αυτή τη στιγμή. Είναι ένας θεσμός που είναι ευρύτατα διαδεδομένος στην υπόλοιπη Ευρώπη. Απευθύνεται στο διαβίου και δεν έχει στόχο καμιά επαγγελματική διέξοδο παρά μόνο την αυτομόρφωση και αυτοβελτίωση του προσωπική. Προσωπική αυτομόρφωση και αυτοβελτίωση. Ωραία. Δηλαδή απευθύνεται στους ανθρώπους που επιθυμούν τη γνώση αλλά σε υψηλό επίπεδο. Mm-hmm. Είναι να νιώσουν και λίγο την ατμόσφαιρα των πανεπιστημίων. Καθηγητές δηλαδή πανεπιστημίων. Προσφέρουν την γνώση τους εκλαϊκευμένοι στον κόσμο. Mm-hmm. Σε μια σειρά θεματικών κύκλων που είναι τρίμηνης διάρκειας από 12 διαλέξεις, 3 ώρες κάθε εβδομάδα μία. Έχουν την ευκαιρία να παρακολουθήσουν αυτά τα μαθήματα και στο τέλος, τηρώντας και ένα κανονισμό λειτουργίας με παρουσίες, απουσίες κλπ, να πάρουν μια βεβαίωση παρακολούθηση, η οποία προσμετράει όπως όλες οι επιμορφώσεις που κάνουμε στη ζωή μας. Μάλιστα. Οι διαλέξεις αυτές που γίνονται, τι διάρκεια είναι και τι ώρες γίνονται συνήθως? Είναι 3 ώρα και γίνονται κάποιο απόγευμα όχι εργάσιμης ημέρας. Δηλαδή η Δευτέρα, η Τετάρτη ή και την τελευταία μέρα της εβδομάδας, την Παρασκευή. Στην περιοχή σας υπήρξε το ενδιαφέρον ήδη από πέρυσι, οπότε έγιναν οι σχετικές ενέργειες και φέτος είμαστε στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσουμε ότι από τον Οκτώβριο θα λειτουργεί και εκεί, δηλαδή σύντομα θα προκηρυχτούν οι προεγγραφές, στη συνέχεια εγγραφές και μέχρι τον Οκτώβριο θα είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε και εκεί τρεις κύκλους. Ένα μέχρι τον Δεκέμβριο, από τον Ιανουάριο μέχρι τον Μάρτιο ένα δεύτερο και από τον Μάρτιο μέχρι τον Ιούνιο ένα τρίτο. Τώρα, αυτό όταν κάποιος παρακολουθήσει μετά παίρνει κάποια βεβαίωση, φαντάζομαι, έτσι? Ναι, μια βεβαίωση παρακολούθηση, όπως σας είπα, και προσμετράει, δηλαδή μοριοδοτείται αναλόγως το θεματικό κύκλο και πού την καταθέσει κάποιος, προσμετρά. Μοριοδοτείται δηλαδή. Αν θέλει κάποιος να συμμετάσχει, θα πρέπει η συμμετοχή του, αυτή και η εγγραφή του, συνοδεύεται με κάποιο αντίτιμο, μικρό, μεγάλο? Ένα συμβολικό ποσό δικαιώματος εγγραφής, το οποίο είναι των 60 ευρώ, δεν έχει άλλα έξοδα. Και τα έξοδα καλύπτονται από χορηγίες. Γιατί, όπως καταλαβαίνετε, έχει ένα τεράστιο κόστος και ειδικά στην επαρχία, που μετακινούνται οι καθηγητές από τα πανεπιστήμια τα υπόλοιπα, τι έξοδα προκύπτουν. Αυτό, σας είπα, είναι στο διαβίου, θα λέγαμε, και έχει πρόσβαση οποιοδήποτε. Οι εγγραφές γίνονται πάντα με σειρά προτεραιότητες, δηλαδή προκυρήσουμε τις θέσεις. Και λέμε μέχρι μια ορισμένη ημερομηνία να γίνονται οι εγγραφές και αναλόγως την προσέλευση γίνονται οι εγγραφές. Δεν έχει άλλα κριτήρια αξιολόγησης. Είπαμε, δεν αποσκοπεί σε επαγγελματική διέξοδο, αλλά σε αυτομόρφωση και αυτοβελτίωση. Μάλιστα. Τι ενδιαφέρον έχει βρει ανάλογο ενδιαφέρον από τις άλλες τοπικές κοινωνίες? Αν δεν κάνω λάθος, τώρα τρέχεται ένα παρόμοιο στην Χίο, έτσι? Βέβαια. Μόλις κλείσαμε εκεί τις εγγραφές, μέσα σε λίγο, ενώ είχαμε προβλέψει παραπάνω ημέρες τις εγγραφές, ολοκληρώθηκαν νωρίτερα και διακόψαμε τις εγγραφές και είναι έτοιμοι για να ξεκινήσουν εκεί τον Οκτώβριο. Οπότε, μια που είμαστε στην περιοχή, θα έρθουμε και δίπλα. Μάλιστα, γιατί όχι. Καλώς να έρθετε. Οι ενότητες... Βέβαια, έχει και άλλες παράμετρους. Από την άποψη ότι στην διάρκεια αυτών των διαλέξεων, του τρίμηνου δηλαδή, θα γίνουν και παράλληλες δράσεις με άλλους φορείς, εκτός θεματολογίας δηλαδή των μαθημάτων, με θέματα αιχμής. Δηλαδή θα γίνουν και άλλες εκδηλώσεις, οι οποίες θα είναι ανοιχτές και στον κόσμο. Δηλαδή θα μπορεί ο καθένας να παρακολουθήσει για να ζήσει αυτή την ατμόσφαιρα και να έχει μια επαφή με την κοινωνία και να το αγαπήσει περισσότερο. Ούτως ή άλλως δηλαδή θα είναι παρόν εκεί τα πράγματα. Οι θεματικοί κύκλοι τι συνήθως περιέχουν? Ένα ευρύ φάσμα ενδιαφερόντων. Όπως είναι το περιβάλλον, ο πολιτισμός, οι τέχνες, τα γράμματα, οι επιστήμες, η λογοτεχνία, το θέατρο, η υγεία, η ψυχική υγεία. Είναι μεγάλος ο κύκλος. Ναι. Δηλαδή, γι' αυτό άλλος χωρίζεται και σε τρεις περιόδους, είπαμε, έτσι. Ένα ευρύ φάσμα. Αν κάποιος θέλει περισσότερες πληροφορίες, πού απευθύνεται? Προς το παρόν, το site που είναι στον αέρα είναι το alp.edu.gr. Και μπορεί να πάρει εκεί τις πληροφορίες από τα πιο πρόσφατα που λειτουργήσαν. Γιατί το βασικό μας site έχει κατέβει για να ανανεωθεί, γιατί έχει πολύ υλικό. Να φανταστείτε τώρα ότι το Πανεπιστήμιο Κρήτης έχει 450 καθηγητές
Εμείς στη διάρκεια της λειτουργίας έχουμε φέρει 250 καθηγητές. Εκτός Κρήτης, όχι από την Κρήτη. Μάλιστα. Δηλαδή επιλέγουν τους καλύτερους από όλα τα πανεπιστήμια της χώρας. Μάλιστα. Και από το εξωτερικό βέβαια. Ο στόχος είναι το εξωτερικό, επειδή εδώ έχουμε την ευκαιρία να τους βλέπουμε έστω αυτούς, να φέρουμε Έλληνες του εξωτερικού που διαπρέπουν στο εξωτερικό και έχουν και την γνώση διαθέσιμη. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρία Βουγιούκαλου, να σας ευχαριστήσω για αυτή την πρώτη γνωριμία. Θα έχουμε και άλλες επαφές εφόσον θα πραγματοποιηθεί σύντομα, το πρόγραμμα και στη ΣΑΜΟ. Σύντομα θα ανοίξουν οι προεγγραφές εκεί για να δούμε και τη σφιγμομέτρηση πώς θα πάει. Και θα ακολουθήσουν μετά οι εγγραφές και συνέχεια θα γίνει και ένα, εκεί μια προσωπική παρουσίαση. Samostimes.gr. Νέα, έγκυρα και έγκαιρα.